Αυτό είναι το πιο εύκολο γλυκό ψυγείου που θα φτιάξεις ποτέ μέσα σε λίγα λεπτά και πανεύκολα. Σε ένα μεγάλο μπολ ρίχνουμε 1 λίτρο φυτική κρέμα γάλακτος και με ένα μίξερ την χτυπάμε μέχρι να έχουμε μία σφιχτή σαντιγί. Μεταφέρουμε το μπολ στο ψυγείο για 10 λεπτά. Βουτάμε μπισκότα digestive σε κρύο γάλα και απλώνουμε μία στρώση για βάση σε ταψί 25x35 εκατοστών. Βγάζουμε τη σαντιγί από το ψυγείο και την χωρίζουμε σε 2 ίσα μέρη. Στο ένα μέρος θα προσθέσουμε σταδιακά 300 γραμμάρια πραλίνα φουντουκιού καθώς χτυπάμε σε χαμηλή ταχύτητα. Με μία σπάτουλα ανακατεύουμε λίγο με κυκλικές κινήσεις και στρώνουμε την κρέμα στο ταψί. Απλώνουμε ακόμα μία στρώση από μπισκότα που έχουμε βουτήξει στο γάλα. Ανακατεύουμε στην υπόλοιπη σαντιγί 1 με 2 κουταλάκια του γλυκού βανίλια και την στρώνουμε στο ταψί. Τέλος, στολίζουμε με σιρόπι σοκολάτας και μεταφέρουμε το γλυκό στο ψυγείο να κρυώσει καλά. Αν σας άρεσε η συνταγή, πατήστε like, αφήστε ένα σχόλιο και κοινοποιήστε την στους φίλους σας.